Ιστορίες από τον Μολιέρο. Γιατρός με το Στανιό, με τις Ιφηγένεια Αδριανού και Χριστίνα Μαραβελή. Μια φορά και έναν καιρό, σε ένα μικρό και όμορφο ορεινό χωριό της Γαλλίας, τριγυρισμένο από πυκνά δάση, ζούσε ένας ξυλοκόπος, που το όνομά του ήταν Σγαναρέλος. Ο Σγαναρέλος ήταν παντρεμένος με τη Μαρτίνα και είχαν 4 παιδιά. Το ζευγάρι αγαπιότανε βαθιά, αν και δεν πέρναγε μέρα που να μην τσακωθεί. Καυγάδες να δουν τα μάτια σας. Τους άκουγε όλη η γειτονιά. Η αιτία για αυτούς τους καυγάδες ήταν ο χαρακτήρας του Σγαναρέλου. Αυτός ο ξυλοκόπος ήταν λίγο τεμπέλης, λίγο χωρατατζής, λίγο σκορποχέρης. Μια μέρα πήγαινε στο δάσος να κόψει ξύλα, 2 μέρες καθόταν. Τα χρήματα δε από τα ξύλα που πουλούσε στην πόλη, τα σκορπούσε εδώ και εκεί, ενώ είχε οικογένεια να θρέψει. Ήδη και απόηδη η γυναίκα του με τη συμπεριφορά του, ώσπου ήρθε μια μέρα που δεν άντεξε άλλο. Του έβαλε τις φωνές και καταράστηκε την ώρα και τη στιγμή που τον παντρεύτηκε. Δεν σε παντρεύτηκα για να ανέχομαι τις τρέλες σου. Ή σταματάς τα γλέντια και τις παραλυσίες, ή κι εγώ δεν ξέρω τι θα κάνω. Γυναικούλα μου αγαπημένη, ακριβό μου τέλει. Ποιος άντρας μπορεί να μου παραβγεί, πες μου. Ξέρεις άλλον ξυλοκόπο που να έχει δουλέψει κοντά σε ένα σπουδαίο γιατρό για 6 ολόκληρα χρόνια? Άλλον ξυλοκόπο που να ξέρει τόσο καλά λατινικά? Μόνο εμένα. Και εσύ ξέρεις άλλον άντρα που να ξεκινάει για τη δουλειά του στο δάσος και να καταλήγει στην ταβέρνα με τους φίλους του να πίνει και να γλεντάει? Ω, γυναικούλα μου, εσύ, φως των ματιών μου. Μη μου θυμώνεις και μη φωνάζεις. Δώσε μου το χέρι σου να τα φιλιώσουμε. Εγώ δεν θέλω. Θέλω να είμαι θυμωμένη. Κι αν σου υποσχεθώ ότι θα πάω τώρα αμέσως στο δάσος, όπου θα κόψω ξύλα και θα κάνω πάνω από 100 δεμάτια? Να το δω και να μην το πιστέψω. Τότε μπορεί και να σε συγχωρέσω. Έτσι πέρναγαν οι μέρες στο σπίτι του ζευγαριού. Από τον καυγά στη συμφιλίωση και από εκεί πάλι στον καυγά και πάλι στη συμφιλίωση. Μία μέρα, ο Σγαναρέλος και η Μαρτίνα είχαν ένα καυγά τόσο μεγάλο που αρπάχτηκαν στα χέρια. Αιτία ήταν και πάλι το φέρσιμο του Σγαναρέλου. Είχε πάει στην πόλη και είχε πουλήσει ένα παλιό μπουφέ του σπιτιού τους, χωρίς να ρωτήσει τη γυναίκα του. Το έμαθε εκείνη και έγινε έξαλλη. Κουβέντα στην κουβέντα έφτασαν στο σημείο να πούν μεταξύ τους λόγια βαριά. Και όταν κάποια στιγμή ηρέμησαν τα πράγματα, ο Σγαναρέλος πήρε το δρόμο για το δάσος και η Μαρτίνα έμεινε να βράσει στο ζουμί του. Δεν μπορούσε να χωνέψει τη στάση του άντρα της και ήταν τόσο χολωμένη που δεν θα ησύχαζε αν δεν έβρισκε τρόπο να εκδικηθεί με κάθε θυσία και να του δώσει ένα μάθημα. Βγήκε στην αυλή να σκαλίσει το λαχανό κηπό της, αλλά από το μυαλό της δεν έλεγε να φύγει το σχέδιο της εκδίκησης. Την ώρα εκείνη έτυχε να περνούν από εκεί οι 2 υπηρέτες ενός πλούσιου άρχοντα, του Γερόντι, ο επιστάτης του Λουκάς και ο υπηρέτης του Βαλέριου. Ήταν και οι 2 στεναχωρημένοι, γιατί η νεαρή και όμορφη κυρά τους, η κόρη του Γερόντιου, η Λουσίντα, είχε αρρωστήσει βαριά από μια ξαφνική και σπάνια αρρώστια. Είχε χάσει ξαφνικά την ηλιά της. Είχε μείνει βοβή. Ο πατέρας της είχε καλέσει γιατρούς και γιατρουδάκους, αλλά κανείς τους δεν κατάφερε τίποτα. Τι φάρμακα της έδωσαν να πιει της Λουσίντας, τι θεραπείες να ακολουθήσει, όλα μάταια. Η νεαρή κοπέλα παρέμενε μουγκή. Τότε ο πατέρας της, απελπισμένος, έστειλε τους άντρες του να ρωτήσουν μήπως ήξερε κανείς κάποιον ξεχωριστό γιατρό που θα τα κατάφερνε εκεί που απέτυχαν οι άλλοι και θα μπορούσε να γιατρέψει την κόρη του. Οι 2 άντρες καλημέρισαν τη Μαρτίνα και όταν εκείνη τους ρώτησε γιατί ήταν σκεφτική και αν θα μπορούσε να τους βοηθήσει, άρχισαν να της εξιστορούν το πρόβλημα της κυράς του. Όση ώρα τους άκουγε η Μαρτίνα, της ήρθε φώτιση θεϊκή και ένα σχέδιο εκδίκησης άρχισε να σχηματίζεται στο μυαλό της. Είχε βρει την ευκαιρία που γύρευε για να εκδικηθεί τον άντρα της και να του δώσει ένα καλό μάθημα για την τεμπελιά του
και το φέρσιμό του μια για πάντα. Κύριοι, ήρθατε στο σωστό μέρος. Ξέρω έναν περίφημο γιατρό, τον καλύτερο ίσως γιατρό του κόσμου, που κάνει θαύματα. Και πού μπορούμε να τον βρούμε αυτόν τον άνθρωπο, καλή μου κυρία? Έχει πάει εκεί, πέρα, στο δάσος. Εκεί περνάει την ώρα του κόβοντας ξύλα. Είναι γιατρός και κόβει ξύλα. Αυτός ο άνθρωπος, σας λέω, είναι περίεργος. Τριγυρίζει ντυμένος αλόκοτα και παριστάνει τον αμόρφωτο. Είναι τόσο παράξενος και τόσο τρελός που δεν παραδέχεται ότι είναι γιατρός. Και εδώ που τα λέμε δεν μοιάζει με γιατρό. Για να παραδεχτεί πως είναι γιατρός πρέπει να τον δείρετε. Ναι, μην ξαφνιάζεστε. Πρέπει να πάρετε ο καθένας από ένα ξύλο και να τον αναγκάσετε δέρνοντάς τον να σας ομολογήσει πως είναι γιατρός. Έτσι κάνουμε κι εμείς όταν χρειαζόμαστε τις συμβουλές του. Κοίτα να δεις κάτι πράγματα. Οι μεγάλοι και σπουδαίοι άντρες έχουν πάντα μια μικρή δόση τρέλας αντάμα με τη σοφία τους. Και εδώ που τα λέμε, πώς τον λένε αυτόν τον γιατρό? Τον λένε Σγαναρέλο και είναι εύκολο να τον αναγνωρίσετε, καλή μου κύριε. Έχει μακριά μαύρη γενιάδα και τα ρούχα του είναι πρασινοκίτρινα. Και τώρα πείτε μας, και ό,τι πούμε θα μείνει μεταξύ μας. Είναι τόσο σπουδαίος αυτός ο γιατρός όσο μας λέτε? Ακούσε εκεί, παιδιά είμαστε να κοροϊδευόμαστε. Αυτός ο άνθρωπος κάνει θαύματα, σας λέω. Πριν από 1 χρόνο έδωσε σε μια γυναίκα που την είχαν όλοι ξεγραμμένη και περίμεναν το θάνατό της ένα σιρόπι από βότανο. Αμέσως η γυναίκα συνήλθε και άρχισε να πηγαίνω έρχεται στο σπίτι της και να κάνει δουλειές. Βρε, απίστευτο, τι ακούω! Και θα σας πω και για άλλη μια περίπτωση. Ένα παιδάκι 10 χρονών έπεσε από τον καμπαναριό της εκκλησίας και έσπασε χέρια, πόδια, όλα του τα κόκαλα. Ο γιατρός που σας είπα, ο Σγαναρέλος, άλυψε το κορμάκι του με μια αλυφή που έφτιαξε μόνος του και στη στιγμή το παιδί πετάχτηκε όρθιο και άρχισε να τρέχει. Αλήθεια. Αυτόν τον γιατρό χρειαζόμαστε, γιατί σίγουρα αυτός θα έχει το ιατρικό που γιατρεύει όλες τις ασθένειες. Ναι, πάμε γρήγορα να τον βρούμε. Κυρία μου καλή, σας ευχαριστούμε για τη συμβουλή. Είμαστε τυχεροί που σας συναντήσαμε. Μην ξεχάσετε εκείνο που σας είπα μόνο. Πρέπει πρώτα να τον ξυλοφορτώσετε, να τον δείρετε για να παραδεχτεί πως είναι γιατρός. Μείνετε ήσυχοι, αυτό θα κάνουμε. Και χωρίς καθυστέρηση, ο Λουκάς με τον Βαλέριο πήραν το δρόμο που οδηγούσε στο δάσος. Εκεί βρήκαν έναν άντρα που είχε μαύρα γένια ντυμένο στα κυτρινοπράσινα. Αυτός ο άντρας είχε κάνει δεμάτια όσα ξύλα είχε κόψει και καθόταν κάτω από ένα δέντρο για να ξαποστάσει. Οι άνθρωποι του γερόντιου κοιτάχτηκαν μεταξύ τους, πλησίασαν τον άντρα με τα μαύρα γένια και ο Βαλέριος τον ρώτησε. Κύριε, είστε ο Σγαναρέλος? Ποιος? Εσείς δεν είστε ο άνθρωπος που λέγεται Σγαναρέλος? Εξαρτάται, κύριε. Τι τον θέλετε τον Σγαναρέλο? Θέλουμε να τον περιποιηθούμε όσο καλύτερα μπορούμε. Τότε εγώ είμαι ο Σγαναρέλος. Τότε είμαστε χαρούμενοι που σας συναντάμε. Μας μίλησαν για σας και θέλουμε να σας παρακαλέσουμε να μας βοηθήσετε, γιατί έχουμε μεγάλη ανάγκη για την επιστήμη σας. Είναι αλήθεια λοιπόν. Τα δεμάτια τα φτιάχνω επιστημονικά. Είμαι στη διάθεσή σας. Δεν είναι ανάγκη ένα πρόσωπο σαν και εσάς, κύριε, να κρύβει τις ικανότητές του. Εσείς είστε ένας άνθρωπος σοφός, ένας σπουδαίος γιατρός. Δεν είναι καλά το παλικάρι. Τι είμαι, γιατρός? Δεν ξέρω αν αστιεύεστε ή τα έχετε χαμένα, καλοί μου άνθρωποι. Μα δεν χρειάζεται να υποκρίνεστε μπροστά μας, κύριε. Μα για ποιον να περνάτε, κύριε? Ποιος νομίζετε ότι είμαι επιτέλους? Είστε ένας σπουδαίος γιατρός. Γιατρός είσαι και φαίνεσαι. Εγώ είμαι ξυλοκόπος. Κύριε, ξέρουμε την αλήθεια, ξέρουμε ποιος είστε και δεν υπάρχει λόγος να αρνείστε ένα γεγονός σε όλους μας γνωστό. Γιατί
γιατί αλλιώς θα φτάσουμε στα άκρα. Λυπάμαι, αλλά θα καταφύγουμε στη Ρή. Συμπλήρωσε ο Βαλέριος και πήρε 2 ξύλα από το σωρό. Το ένα το έδωσε στο Λουκά και το άλλο το κράτησε ο ίδιος. Τώρα είστε γιατρός? Τι δεν είστε? Όχι, δεν είμαι. Ο Σγαναρέλος το αρνήθηκε για άλλη μια φορά και τότε άρχισαν να το χτυπούν αλίπητα. Εντάξει, είμαι γιατρός. Ναι, και φαρμακοποιώσιμα θέλετε. Εντάξει. Επιτέλους, λογικευτήκατε. Μας συγχωρείτε κιόλας που σας δείραμε, γιατρέ μου. Συγχωρεμένοι να είστε. Τι με θέλετε? Πού θα με πάτε? Στο σπίτι του αφεντικού μας. Μην ανησυχείτε, γιατρέ, είναι πλούσιος ο αφέντης μας και θα σας δώσει ό,τι θελήσετε. Έτσι, τότε ας μην αργούμε. Είμαι γιατρός και παρά είμαι. Ποιος είναι ο άρρωστος? Η μοναχοκόρη του αφέντη μας, του Γερόντιου, η Λουσίντα. Η δυστυχή έχει χάσει την ομιλία της. Και νομίζετε πως τη βρήκα εγώ? Αχ, κύριε γιατρέ. Εκτός από σπουδαίος γιατρός, είστε και σπουδαίος χωρατατζής. Είδατε. Είμαι σίγουρος πως θα τη γιατρέψετε την κόρη του αφέντη μας. Αυτό να λέγεται. Και ξεκίνησαν και οι 3 μαζί για το σπίτι του Γερόντιου. Στο μεταξύ, ο Γερόντιος με τη Ζακελίνα, την παραμάνα της μοναχοκόρης του και γυναίκα του Λουκά, κάθονταν και περίμεναν να επιστρέψει ο Βαλέριος με τον Λουκά. Εγώ νομίζω, αφεντικό, πως ένα είναι το φάρμακο που γιατρεύει όλες τις αρρώστιες των κοριτσιών. Ο άντρας. Δώστε της έναν άντρα όμορφο και καλό που να τον θέλει και η ίδια και θα δείτε για πότε γίνεται καλά. Άσε με, Ζακελίνα, με τις τρελές ιδέες σου. Ξέρεις εσύ και δεν ξέρουν οι γιατροί που την εξέτασαν? Ακούστε με και εμένα, αφεντικό, που την ξέρω τη Λουσίντα από μωρό. Γιατί δεν της δίνετε για σύζυγο το Λέανδρο που την αγαπά και τον αγαπάει κι αυτή, παρά της προξενεύετε τον Οράτιο που δεν τον ξέρει και δεν τον θέλει? Γιατί ο Οράτιος έχει μεγάλη περιουσία, ενώ ο Λέανδρος δεν έχει τίποτα. Έχει όμως ένα θείο πλούσιο που θα τον κληρονομήσει. Ναι, καλά. Ζήσε, Μάη μου. Στην Παντριά, αφεντικό, η ευτυχία δεν έχει να κάνει με τον πλούτο και αφεντικό, βρήκαμε το σπουδαιότερο γιατρό του κόσμου. Είναι λίγο παράξενος, αλλά οι θεραπείες του είναι θαυματουργές. Έχει γιατρέψει πολλές δύσκολες περιπτώσεις. Τον φέραμε εδώ με τον Λουκά και περιμένει την άδειά σας για να σας δει. Μα τι περιμένουμε τότε? Ανυπομονώ κι εγώ να τον δω. Φέρτε τον μπροστά μου γρήγορα. Και ο Λουκάς με τον Βαλέριο οδήγησαν τον Σγαναρέλο μπροστά στο Γερόντιο, που τον καλοδέχτηκε ενθουσιασμένος. Κύριε, μου κάνετε μεγάλη τιμή που ήρθατε στο σπίτι μου. Είμαι στις διαταγές σας, κύριε. Σας είμαι πραγματικά υποχρεωμένος. Θα σας είπαν πως έχω μια κόρη που έχει αρρωστήσει και η αρρώστια της είναι παράξενη. Ξαφνικά σταμάτησε να μιλάει. Σας εκλυπαρώ, γιατρέ. Σώστε την και θα σας ανταμείψω πλουσιοπάροχα. Φωνάξτε την λοιπόν, θα την εξετάσω. Είναι η μοναχοκόρη μου, γιατρέ. Και αν πεθάνει θα πεθάνω κι εγώ. Ήταν έτοιμη να παντρευτεί με έναν πλούσιο νεαρό που μου τη ζήτησε σε γάμο. Αλλά όταν αρρώστησε και έχασε τη μιλιά της, ο γαμπρός μου μήνυσε πως δεν πρόκειται να γίνει ο γάμος αν η νύφη πρώτα δεν γιατρευτεί. Γι' αυτό, γιατρέ μου, κάτε ό,τι μπορείτε για να γίνει καλά. Και ο Γερόντιος έστειλε τη Ζακελίνα να τη φέρει. Κύριε Γερόντιε, εγώ σας λέω πως ο γαμπρός αυτός είναι μεγάλος βλάκας. Ποιος άντρας δεν θέλει να είναι η γυναίκα του μου? Εγώ θα πλήρωνα και από πάνω για να είχε και η δική μου γυναίκα αυτή την αρρώστια. Τότε μπήκε η Λουσίντα στο δωμάτιο και αυτό φωτίστηκε από την ομορφιά της. Ο Σγαναρέλος τη βοήθησε να καθίσει σε μια καρέκλα. Κάθισε κι αυτός δίπλα της και ανακοίνωσε σε όλους σοβαρά πριν αρχίσει να την εξετάζει. Αν και άρρωστη, αυτή η κοπέλα μου φαίνεται αρκετά νόστιμη και ορεκτική. Εμένα, αν μου την έδιναν, θα την έπαιρνα και θα έλεγα και ευχαριστώ από πάνω. Μόλις άκουσε αυτά τα λόγια η Λουσίντα, χαμογέλασε και ο πατέρας της αναθάρισε, γιατί ήταν η πρώτη της αντίδραση μετά από πολύ καιρό. Ο Σγαναρέλος κράτησε το χέρι της Λουσίντα για να της πάρει το σφιγμό και αποφάνθηκε. Η κόρη σας
Είναι μουγγί. Πράγματι, γιατρέ μου, αυτή είναι η αρρώστιά της. Αμέσως την καταλάβατε. Γι' αυτό, φίλοι μου, ανήκω στους σπουδαίους γιατρούς και δεν χρειάζομαι εξετάσεις εγώ και κόντρα εξετάσεις. Ναι, αλλά από πού προέρχεται αυτή η βουβαμάρα? Προέρχεται από το ότι έχασε την ομιλία της. Ναι, σύμφωνη, αλλά γιατί την έχασε? Γιατί κάτι εμποδίζει τη γλώσσα της. Τι είναι όμως αυτό το κάτι που εμποδίζει τη γλώσσα της, γιατρέ μου? Όπως θα έλεγαν και οι αρχαίοι σοφοί, ο Αριστοτέλης δηλαδή, για παράδειγμα, ξέρετε λατινικά? Εγώ δυστυχώς όχι. Ούτε εμείς. Μα κανείς σας δεν καταλαβαίνει λατινικά σε αυτό το σπίτι. Και πριν προλάβει να τον εμποδίσει κανείς, ανέβηκε πάνω στην καρέκλα του και άρχισε ενθουσιασμένος να ραδιάζει λατινικές λέξεις. Όλοι θαύμασαν τη ρητορία του, αν και κανείς δεν κατάλαβε λέξη από όσα είπε. Και επειδή το αίμα σάνγκουις στα λατινικά που πάει στην καρδιά, πούλμου στα λατινικά, δεν είναι αρκετό, οι πνεύμονες, λάτους λατέις, δυσκολεύονται να δουλέψουν όπως πρέπει και το σηκώτη, η έκου στα λατινικά, γνωρίζετε, έχει πρόβλημα και τα σπλάχνα, πλέκτους στα λατινικά έχουν πρόβλημα επίσης, η ωραία Λουσίντα μας έχει κι αυτή πρόβλημα, δηλαδή είναι μουγγί. Αυτό. Θαμπομένος από αυτήν την τόσο επιστημονική εξήγηση του γιατρού, ο Γερόντιος το ρώτησε αμέσως τι πιστεύει πως έπρεπε να κάνουν για να γιατρευτεί η κόρη του. Τότε ο Σγαναρέλος σύστησε να παραμείνει άρρωστη στο κρεβάτι και να τρέφεται αποκλειστικά με ψωμί βουτυγμένο σε γλυκό κρασί. Γιατί όπως είπε, αυτή ήταν η τροφή των παπαγάλων που τρώγοντας μόνο αυτό, σύντομα μάθαιναν να μιλούν. Ο πατέρας της άρρωστης έβγαλε ένα πουγγί γεμάτο με χρυσά νομίσματα και το έδωσε στο Σγαναρέλο, που αν και τον διαβεβαίωσε πως ό,τι έκανε αυτός δεν το έκανε για το χρήμα και το συμφέρον, το τσέμπωσε με χαρά. Θα ξαναπεράσω το βράδυ για να δω την κατάσταση της υγείας της κόρης σας. Και με αυτά τα λόγια τους χαιρέτησε όλους και έφυγε από το σπίτι μονολογώντας. Δεν πάει καθόλου άσχημα αυτή η καινούρια μου δουλειά. Βγαίνοντας από το σπίτι, ο Σγαναρέλος έπεσε πάνω σε ένα νεαρό που τον πήρε στο κατόπι λέγοντας: Κύριε γιατρέ! Κύριε γιατρέ! Ναι, σε εσάς μιλάω, κύριε γιατρέ! Εγώ. Ναι, 2 λογάκια μόνο. Τι θέλεις νεαρέ, γιατί το καθήκον του γιατρού με καλεί. Σας περίμενα εδώ έξω πολλή ώρα. Ονομάζομαι Λέανδρος και αγαπώ με πάθος τη Λουσίντα, την κόρη του κύριου Γερόντιου. Θέλω να σας πω πως η αγαπημένη μου δεν είναι άρρωστη, αλλά παριστάνει πως είναι, για να αναβάλει το γάμο με τον πλούσιο άντρα που της προξενεύει ο πατέρας της. Είναι και αυτή ερωτευμένη με μένα, ξέρετε κύριε. Σας ξορκίζω, βοηθήστε με να τη δω και θα σας δώσω ένα πουγγί γεμάτο με χρυσά νομίσματα. Επειδή σας συμπάθησα και θέλω να σας βοηθήσω, το βράδυ που θα επισκεφθώ και πάλι το σπίτι του Γερόντιου, θα σας πάρω μαζί μου ντυμένο ως φαρμακοποιό, ώστε κανείς πλην της Λουσίντας να μην σας αναγνωρίσει. Σύμφωνοι? Κύριε, σας ευγνωμονώ, όμως είναι σωστό να μεταφιεστώ. Ενώ με μια φορεσιά φαρμακοποιού πιστεύετε πως θα φαίνομαι σαν αληθινός επιστήμον? Σας βεβαιώνω, φίλε, πως δεν χρειάζεστε τίποτε άλλο. Ούτε κι εγώ ξέρω τίποτα από ιατρική. Σας λέω το μυστικό γιατί μου φαίνεστε τίμιος άνθρωπος και σας εμπιστεύομαι όπως μου εμπιστευτήκατε κι εσείς το μυστικό της καρδιάς σας. Δεν είστε γιατρός δηλαδή? Όχι, φίλε μου, με έκαναν γιατρό με το στανιό. Ούτε ξέρω γιατί πιστεύουν πως είμαι γιατρός ή ποιος τους το είπε. Έτσι κι εγώ αποφάσισα να κάνω ό,τι μου λένε εις βάρος των πραγματικών γιατρών. Λοιπόν, σας περιμένω το βραδάκι, όπως είπαμε. Μόλις έπεσε το σούρουπο, ο Σγαναρέλος με το Λέανδρο ντυμένο φαρμακοποιό μπήκαν στο σπίτι του Γερόντιου και τον βρήκαν να κάνει περίπατο στον κήπο με την κόρη του. Ο ψευτογιατρός σύστησε το Λέανδρο στο Γερόντιο και του ζήτησε να δώσει ένα σπάνιο σιρόπι στη Λουσίντα. Μόλις ήπια το φάρμακο η Λουσίντα, ως εκ θαύματος άρχισε να μιλάει και να λέει: Πατέρα μου,
Ξαναβρήκα τη μιλιά μου και θέλω να σου πω πως αγαπώ τρελά το Λέανδρο και πως μόνο αυτόν θα παντρευτώ. Μην προσπαθήσεις να με κάνεις να αλλάξω γνώμη, γιατί έχω πάρει την απόφασή μου και τίποτα δεν πρόκειται να με κλονίσει. Συγκινημένος ο γερόντης από την ανάρρωση της κόρης του, έπεσε στα γόνατα και φίλησε τα χέρια του Σγαναρέλου. Τον ευχαρίστησε για τη θαυματουργή θεραπεία, δίνοντάς του και δεύτερο πουγγί με χρυσά νομίσματα. Τότε ο Λέανδρος πέταξε από πάνω του τη φορεσιά του φαρμακοποιού και είπε στον έκπληκτο γερόντιο: «Κύριε, εγώ είμαι ο Λέανδρος, ο άντρας τον οποίο αγαπάει η κόρη σας. Την αγαπώ κι εγώ μέσα από την καρδιά μου και σας ζητώ το χέρι της. Θέλω να την παντρευτώ. Θέλω επίσης να ξέρετε πως είμαι πλούσιος πια. Πέθανε ο πλούσιος θείος μου που ήταν άρρωστος και εγώ κληρονόμησα όλη του την περιουσία». «Τότε, κύριε, με μεγάλη χαρά σας δίνω την κόρη μου και την ευχή μου επίσης. Να ζήσετε ευτυχισμένοι». Κι έτσι έγινε. Ο Λέανδρος παντρεύτηκε τη Λουσίντα και έζησαν αυτοί καλά και εμείς καλύτερα. Όσο για τον Σγαναρέλο, αυτός γύρισε στο σπίτι του τιμημένος ως γιατρός και πλούσιος, μιας και είχε κερδίσει με καπατσοσύνη τόσα πολλά χρυσά νομίσματα. Και από τότε έπαψε να καυγαδίζει με τη γυναίκα του τη Μαρτίνα και έζησαν αυτοί καλά και εμείς πολύ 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 καλύτερα.